Τι λες, κουρέψουμε τον μπαμπά, τι λες. Κοίτα τώρα, θα κάνει τέτοιο. Αχ, είναι τόσο λεπτά τα μαλάκια. Δεν είναι τόσο, όχι τεσσεράκι εδώ. Περίμενε να δεις. Όχι τεσσεράκι εδώ. Κάπου είχαν ορεστεί στο μία, που ήταν παλιά και την έχω για αυτό το λόγο. Αλλά, ό,τι την έχω, ωραία. Να στην έδινα. Μόνο αυτό μου το δώσω. Α, οκ. Δεν βάζεις τώρα τίποτα. Όχι, δεν θα το βάλω, το κρατάω. Ορίστε, κράτα εσύ εδώ. Θα μου το δώσεις μετά. Να δούμε εδώ. Είναι τόσο λεπτό, δεν το θέλει. Αγόρε. Ναι, κάνεις και εσύ πριν. Κουρέψου και εσύ. Δεν πες η Άσονα.